να έχουμε κοντά μας τον κύριο Σπύρο Κουβέλη, είναι ανεξάρτητος βουλευτής Αθηνών. Θα λέγα Πασόκ, κύριε Κουβέλη. Μου ερχόταν αμέσως στο στόμα να πω Πασόκ, αλλά είσαστε ανεξάρτητος. Καλώς ήρθατε, γιατί χαίρομαι, γιατί είσαστε κοντά μας, γιατί ξέρω πολύ καλά τον αγώνα δρόμο που κάνατε για να εξασφαλίσετε αυτή την παρουσία σας εδώ και είσαστε και επίσης. Είναι το θέμα τόσο ενδιαφέρον όμως που νομίζω ότι έχει σημασία. Σας ευχαριστώ. Δεν ξέρω, κύριε Κουβέλη, αν θέλετε να προσθέσετε κάτι σε μια πρώτη σειρά προσέγγισης του προγράμματος. Μόνο μετά από αυτό νομίζω ότι συμφωνείτε ότι το πρόγραμμα Ήλιος είναι. Προφανώς συμφωνώ με την κεντρική ιδέα όπως την έθεσε ο Υπουργός και νομίζω ότι είναι πραγματικά ένα πλεονέκτημα της Ελλάδας το ότι έχει τον ήλιο, έχει τη δυνατότητα παραγωγής, τη δυνατότητα αξιοποίησης και εξαγωγής και τα βάζω μαζί αυτά. Στη συνέχεια της κουβέντας θα πω κάποιες επιφυλάξεις που έχω για τον τρόπο υλοποίησης. Γιατί θεωρώ ότι κάποια βασικά οχήματα για να μπορέσει να προχωρήσει αυτό που είναι η ενοποιημένη ευρωπαϊκή αγορά δεν είναι ακόμα στη θέση τους. Ότι πρέπει να είναι μια διεκδίκηση της Ελλάδας να προχωρήσει τα δίκτυα, πράγμα που ξέρω ότι είναι και στην πολιτική βούληση του ΙΠΕΚΑ και άρα εκεί δεν κοντραριζόμαστε. Αντιθέτως, νομίζω ότι όσο εμείς από το Ελληνικό Κοινοβούλιο το υποστηρίξουμε, τόσο περισσότερο και η φωνή μας θα είναι μαζί με τις φωνές και των Ευρωπαίων συναδέλφων μας κάτι που μπορεί να ωφελήσει την Ελλάδα. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να το κάνουμε με τέτοιο τρόπο που να ωφελήσει και τους Έλληνες παραγωγούς και ενέργειας και φωτοβολταϊκών πάνελς κλπ. Και τις άλλες μορφές ΑΠΕ. Συνολικά όμως ναι, υποστηρίζω. Ακούγεται φιλόδοξο, ακούγεται ότι έχει προχωρήσει. Δηλαδή, έχει γίνει δουλειά από το ΙΠΕΚΑ, νομίζω, κύριε Κουβέλη. Σαφώς έχει γίνει. Κοιτάξτε, για το πρόγραμμα Ήλιος και με τον κύριο Κωνσταντίνο έχουμε συζητήσει πολλές φορές στο παρελθόν και ξέρει ο ίδιος ότι, όπως είπα και πριν, υποστηρίζω την προσπάθεια. Απλώς τώρα θέλω να βάλω μία σειρά από σημεία. Όχι γιατί, και σε αυτό θέλω να είμαι απολύτως ξεκάθαρος, όχι γιατί θέλω να αντιπολιτευτώ ένα έργο που είναι σημαντικό για να προχωρήσει η πράσινη ενέργεια στην Ελλάδα. Αυτό θα ήταν λιγάκι περίεργο να γίνεται από μένα. Αλλά γιατί νομίζω ότι υπάρχουν κάποια σημεία στα οποία μπορούμε να το βελτιώσουμε. Και θα εξηγήσω αμέσως τι εννοώ. Άκουσα πριν τον Υπουργό που είπε ότι οι εκτάσεις αυτές είναι ανοιχτές σε ιδιώτες για να εγκαταστήσουν εκεί τις μονάδες αυτές. Είναι αλήθεια αυτό. Είναι αλήθεια. Υπάρχει όμως ένα θέμα, γιατί πρέπει να κοιτάζουμε και την πραγματικότητα. Ότι οι εγκαταστάτες και οι εταιρείες που θα πάνε να εγκαταστήσουν σήμερα, αύριο αυτές τις μονάδες, μοιραία θα βρεθούν οι Έλληνες σε ένα πολύ μεγάλο συγκριτικό μειονέκτημα. Δεν θα μπορούν, γιατί θα είναι πολύ πιο εύκολο σε ένα Γερμανό ή έναν οποιονδήποτε άλλο να έρθει τη στιγμή που το κόστος του χρήματος, τα επιτόκια, η έλλειψη χρηματοδοτήσεων στην Ελλάδα είναι τόσο μεγάλη που το καθιστά απαγορευτικό. Άλλωστε και για τις υπάρχουσες άδειες που σήμερα έχουν δοθεί για φωτοβολταϊκούς σταθμούς, πολλοί δεν μπορούν να τις προχωρήσουν γιατί δεν υπάρχει πια χρηματοδότηση. Άρα αυτό είναι ένα θέμα, πρέπει να δούμε. Και εγώ παίρνω πραγματικά τη μετρητή αυτό που λέει ο Υπουργός, ότι θέλουμε να μπουν και Έλληνες ιδιώτες να εγκαταστήσουν. Αλλά πρέπει να δούμε με ποια κίνητα και με ποιον τρόπο θα τους υποστηρίξουμε, γιατί έχει σημασία τα έσοδα αυτά να φτάσουν και στο ελληνικό νοικοκυριό, στο ελληνικό σπίτι, στην ελληνική οικογένεια. Το δεύτερο είναι οι ιδιωτικές εκτάσεις. Αυτό είναι ένα ερώτημα το οποίο το θέτω από την αρχή. Είναι σωστό ότι προχωράμε στην αξιοποίηση δημόσιων εκτάσεων. Γιατί εξαιρούμε ιδιωτικές εκτάσεις από το πρόγραμμα? Αυτό πραγματικά το θέτω σαν ερώτημα. Και ένα τρίτο σημείο που θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι η διαφοροποίηση ανάμεσα στο αδειοδοτικό πλαίσιο. Για το πρόγραμμα Ήλιος και το σχέδιο νόμου το οποίο απέστειλε και παρουσίασε και έβγαλε σε διαβούλευση το ΙΠΕΚΑ και έκλεισε μάλιστα τις προηγούμενες μέρες, αναφέρει ότι η αδειοδοτική διαδικασία θα πηγαίνει με μια διαδικασία express για το Ήλιο. Συγκεκριμένα 10 μέρες για να απαντήσουν οι δημόσιες υπηρεσίες και σε περίπτωση που δεν απαντήσουν, το διαβάζω, είναι ειδικό πειθαρχικό παράπτωμα. Στην περίπτωση των ιδιωτικών εγκαταστάσεων, κάποιος μπορεί να κάνει, μάλιστα μου έτυχε γιατί μου είχε μιλήσει ένας επενδυτής για εγκατάσταση στην Αττική, για να μεταφερθεί το αίτημα σύνδεσης από το κεντρικό της ΔΕΗ στη ΔΕΗ της ευρύτερης Αττικής χρειάζονταν περίπου 6 μήνες. 6 μήνες. Λοιπόν, καταλαβαίνει κανείς ότι η αδειοδότηση για το Ήλιος θα πηγαίνει πολύ πιο γρήγορα, ουσιαστικά στραγγαλίζοντας τη δυνατότητα να γίνουν ιδιωτικά έργα που κατά τη γνώμη μου έχουν πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Δημιουργώντας έναν, ας πούμε, αθέμητο ανταγωνισμό. Ελπίζω σε όλα αυτά να υπάρχουν απαντήσεις. Εγώ θέλω να υπάρχουν απαντήσεις, σας το λέω ξανά. Και επίσης ένα σημείο που θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι το διεσπαρμένο δίκτυο συλλογής. Τα δίκτυα που ανέφερε ο κ. Κωνσταντίνου και το έχουμε συζητήσει και ξέρει ότι είμαστε στην ίδια γραμμή, είναι το σημαντικότερο όλων. Στην Ευρώπη υπάρχουν τα δύο ευρωπαϊκά δίκτυα που μπορούν να χρηματοδοτήσουν πολλά τέτοια πράγματα. Εγώ θα ήθελα, πριν ακόμα φέρουμε αυτό το νόμο για ψηφίση στη Βουλή, να έχουμε συγκεκριμένη τεκμηρίωση από το τι δεσμεύεται η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι εταίροι μας να χρηματοδοτήσουν. Γιατί πέραν των εσόδων για την Ελλάδα, αυτό που θα μείνει πίσω για τη χώρα μας από ένα τέτοιο πρόγραμμα, και έχει σημασία γιατί μιλάμε για ένα βάθος χρόνου 25 ετών, είναι να έχουμε καταστήσει την Ελλάδα έναν
υπεραυτοκινητόδρομο ηλεκτρικής ενέργειας. Αυτό καταλαβαίνετε ότι βάζει την Ελλάδα στο χάρτη λίγο πολύ όπως ακριβώς έχουν μπει γειτονικές χώρες, η Τουρκία, στο θέμα του φυσικού αερίου, αλλά από την πλευρά της ηλεκτρικής ενέργειας, που είναι ακόμα σημαντικότερο. Αυτά τα βάζω σαν σημαντικά σημεία και πάλι λέω γιατί πρέπει να καταφέρουμε να γίνει μια ενοποίηση της Ελλάδας μέσα σε αυτήν την αγορά. Είναι χαρακτηριστικό ότι πριν από κάποιες πολύ λίγες μέρες, στο κλείσιμο της διαπραγμάτευσης, της διαβούλευσης, μία από τις ενώσεις των παραγωγών, η ΕΛΕΤΑΕΝ συγκεκριμένα, που είναι η Ένωση Παραγωγών από Αιωλική Ενέργεια, πρότεινε να γίνει ένα χωριστό κομμάτι, ένα χωριστό κομμάτι για την παραγωγή, πρόγραμμα άνεμος, παραγωγή που θα είναι για εξαγωγή και μια άλλη εσωτερική αγορά για την παραγωγή την ελληνική. Το οποίο ακριβώς δείχνει ότι οι Έλληνες παραγωγοί φοβούνται ότι έτσι και ανοίξει όλο αυτό το παιχνίδι, ουσιαστικά θα βρεθούν σε εσωτερικό μειονέκτημα. Δεν συμφωνώ με αυτή τη θέση, γιατί νομίζω ότι δεν υπάρχει αγορά για την εξαγωγική αγορά για τις αγενείς, δεν είναι αυτή η Ελλάδα. Αλλά αυτό σημαίνει ότι υπάρχει ένας φόβος ότι αν εκχωρήσουμε όλα αυτά τα δικαιώματα χωρίς να έχουμε εξασφαλίσει τους όρους πώλησης, το πώς θα γίνεται η μεταφορά ενέργειας που είπαμε πριν, τα δίκτυα κλπ., τότε ουσιαστικά εκχωρούμε γη και ήλιο, όχι γη και είδωρ, αλλά χωρίς να έχουμε εξασφαλίσει κάποια πράγματα πίσω. Ειλικρινά πιστεύω και το εύχομαι βέβαια ότι η διαπραγμάτευση και η δουλειά που κάνει το ΙΠΕΚΑ θα προχωρήσει πολύ γρήγορα ώστε να εξασφαλίσουμε αυτά τα σημεία, γιατί τότε μιλάμε για θέσεις εργασίας και για εισοδήματα για τους Έλληνες. Αν όχι, έχω τις επιφυλάξεις. Χρειαζόμαστε μεγάλες ξένες επενδύσεις, να προσελκύσουμε ξένους επενδυτές. Γερμανοί είναι αυτοί, Ισπανοί είναι αυτοί, Κινέζοι είναι αυτοί, από τη Μέση Ανατολή είναι αυτοί. Σε πολλά πράγματα χρειαζόμαστε να μπουν ξένοι επενδυτές, οι οποίοι βεβαίως να έρθουν με όρους τους οποίους αποδεχόμαστε και νέα όρους δημοσίου συμφέροντος. Μου επιτρέπετε. Εδώ είναι και το πρόβλημα των επενδύσεων. Γιατί αυτό, εγώ συμφωνώ απόλυτα ότι για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτές τις επενδύσεις, ναι, πρέπει να είναι ελκυστικό και να έρθουν ξένοι επενδυτές. Η δική μου αγωνία είναι ότι μήπως δημιουργούμε ένα τέτοιο πεδίο το οποίο εξαφανίζει τους Έλληνες. Όχι, εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Γιατί η εμπειρία έχει δείξει ότι καταρχάς ξένες επενδύσεις συνήθως γίνονται μαζί και με Έλληνες. Γιατί ελάχιστοι ξένοι επενδυτές έρχονται στην Ελλάδα μόνοι τους και παίρνουν κάτι και λένε εμείς το τρέχουμε έτσι. Συνήθως υπάρχουν και Έλληνες. Άρα μήπως θα έπρεπε μέσα στον νόμο να δώσουμε ένα ειδικό κίνητρο για τέτοιου είδους συμπράξεις. Ξέρετε, την αγωνία μου σας εκφράζω. Το καταλαβαίνω. Κοιτάξτε, δεν μπορεί κανένας να βάλει συγκεκριμένα όρια μέσα στον νόμο για ποσοστό Ελλήνων και ξένων επενδυτών. Δεν μπορεί να κάνει κάτι τέτοιο. Πάντως, κύριε Κωνσταντίνου, αν μου επιτρέπετε, ενεργειακός σχεδιασμός για αυτό που είπατε, γιατί έχει μια σημασία. Δεν σημαίνει αποκρατικοποιώ αν θα κάνω αυτές τις επενδύσεις στη ΔΕΣΦΑ κτλ. Σημαίνει καταρχήν ότι ξέρω τι θέλω. Έχω καθορίσει το ενεργειακό μου. Τι ενέργεια χρειάζομαι, μα το ενεργειακό μας μείγμα, κυρία Διώτη, από πού, πόσο έχω σε αυτό, πόσο δεν σημαίνει επειδή σας άκουσα με προσοχή, αφήστε με λίγο να... Ναι, όχι απλά, έχει μια σημασία. Το ενεργειακό μας μείγμα είναι αυτό που είναι αυτή τη στιγμή και έχουμε συγκεκριμένους στόχους αλλαγής του, οι οποίοι στόχοι συμβαδίζουν με τους ευρωπαϊκούς στόχους αλλαγής του ενεργειακού μείγματος. Έχουμε στόχους οι οποίοι πάνε μέχρι το 2020, θα αποκτήσουμε στόχους για μετά το 2020, έχουμε στόχους ανά τεχνολογία. Όλα αυτά υπάρχουν, μην ανακαλύπτουν τον τροχό. Υπάρχουν, έχουν ψηφιστεί με νόμους του κράτους, προφανώς θα έχετε καταψηφίσει εσείς, αλλά υπάρχουν όμως. Έρχομαι σε μερικά χαίρομαι γι' αυτό. Έρχομαι σε μερικά από τα υπόλοιπα ερωτήματα. Ιδιωτικές εκτάσεις, γιατί εξαιρούνται, γιατί είπαμε να ξεκινήσουμε με τις δημόσιες και δημοτικές, δεν θέλουμε να δημιουργήσουμε μια σπέκουλα γύρω από τη γη, την ιδιωτική γη. Όπου αυτή η κρατική εταιρεία να αρχίσει να έχει πιέσεις, αγόρασε αυτό το αγροτεμάχιο, αγόρασε το άλλο. Άρα είπαμε, καταρχάς ξεκινάμε με αυτό, να το δούμε αργότερα. Αλλά αυτή τη στιγμή ξεκινάμε με το. Συγγνώμη που σας διακόπτω πάλι, αν μου επιτρέπετε ένα σχόλιο σε αυτό. Δεν θεωρώ ότι πρέπει η ιδιωτική γη να μπει μέσα στη διαχείριση της εταιρείας, αλλά να ενταχθεί η δυνατότητα παραγωγής σε ιδιωτικές εκτάσεις μέσα στο εξαγώγημο προϊόν. Αυτό θα μπορούσε να είναι και μία απάντηση σε αυτό που συζητούσαμε πριν. Αν εξαιρούμε τους Έλληνες παραγωγούς ή όχι. Γιατί το μόνο κεφάλαιο που έχει ένας παραγωγός, ουσιαστικά μην έχοντας δυνατότητα να προσφύγει σε χρηματοδότηση από τράπεζα στην Ελλάδα ή να προσφύγει με πολύ ψηλά επιτόκια, είναι ότι έχει τη γη. Ένας Έλληνας παραγωγός αυτή τη στιγμή τον συμφέρει πολύ περισσότερο να πουλήσει στην εγχώρια αγορά παρά να εξάγει.
Διότι στην εγχώρια αγορά θα πάρει υψηλότερη εγκυμένη τιμή. Άρα ουσιαστικά μιλάμε για δύο διαφορετικές αγορές. Στην πράξη μιλάμε με δύο αγορές οι οποίες έχουν διαφορετικό χαρακτήρα. Ναι. Γιατί η τιμή στην οποία θα πουληθεί εξαγωγικά θα είναι αναγκαστικά μια τιμή η οποία θα συμβαδίζει με τις εγκυμένες τιμές στις χώρες. Ολική επαναφορά στο πρόγραμμα ήλιος, σας παρακαλώ, και πολύ σύντομα. Δεν θα μπω καν στον πειρασμό να μιλήσω για τον ενεργειακό σχεδιασμό, να πάμε κατευθείαν στο θέμα ήλιος. Γιατί είναι μέρος του σχεδιασμού. Ας συζητήσουμε αυτό για το οποίο ήρθαμε εδώ σήμερα και μάλιστα θα τα πω σε τίτλους. Γιατί σέβομαι την πίεση χρόνου που έχει και ο κ. Κωνσταντίνου, αλλά νομίζω θα πρέπει να επανέλθουμε σε αυτά τα σημεία και βέβαια συζήτηση που θα κάνουμε. Βασικότατο σημείο για μένα, αυτό που και ο ίδιος ο Υπουργός είπε, ότι ουσιαστικά μιλάμε για δύο παράλληλες αγορές που δουλεύουν στην Ελλάδα. Μία εξαγωγική και μία για την εγχώρια κατανάλωση. Αυτό θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Όχι τόσο πολύ για το αν μπορούν ή όχι να μπουν Έλληνες παραγωγοί. Το θέμα της αδειοδότησης που βάλετε. Ακριβώς. Το θέμα της αδειοδότησης, γιατί ουσιαστικά θα υπάρχει ο φτωχός συγγενής. Και αυτό είναι πρόβλημα για το ίδιο το δικό μας ενεργειακό μείγμα. Οπότε το σημειώνω για να το εξετάσουμε στην πορεία του νομοθετικού. Συμφωνείτε, το βασικό πρόβλημα αυτή τη στιγμή δεν είναι τόσο η διαδικασία στην αδειοδότηση, όσο η έλλειψη χρηματοδότηση για να γίνουν επενδύσεις. Γιατί έχουμε διπλασιάσει το δυναμικό. Η έλλειψη δικτύου είναι πολλά. Τα γνωρίζετε και εσείς και εγώ. Το δεύτερο είναι ότι συμφωνώ μαζί σας ότι αυτό που κάνει η Ελλάδα σήμερα είναι πιθανώς ένα βήμα για να προχωρήσει μπροστά η ενοποίηση της αγοράς της Ευρώπης στο θέμα της ενέργειας. Η διμερή συμφωνία έχω τις επιφυλάξεις μου. Η δική μου αίσθηση είναι ότι η Γερμανία σήμερα παίζει δεν το λέμε την κακή έννοια, αλλά παίζει μια τακτική, να το πω έτσι, να μην πω παιχνίδι, που λέει ότι εξασφαλίζω την πρόσβαση σε αυτούς τους πόρους ενεργειακούς, αλλά προς στιγμή κρατάω τη δική μου προστατευτικότητα στην αγορά μου. Αυτό πρέπει να αλλάξει. Και νομίζω ότι πρέπει και εμείς να έχουμε στην δική μας διαπραγμάτευση, σαν Ελλάδα εννοώ, μια αρκετά σκληρή, θα έλεγα, γραμμή. Ναι, χρειαζόμαστε επενδύσεις, αλλά πρέπει και η Γερμανία στο συγκεκριμένο να πει ότι εγώ θα ανοίξω. Γιατί ξέρετε ότι αν γίνει διμερή συμφωνία μεταξύ Ελλάδας και Γερμανίας, την επόμενη μέρα η Ισπανία μπορεί να είναι στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και να πει και εγώ. Και έτσι να πέσει η δική μας συμφωνία. Δύο σημεία μόνο, τρία μάλλον σημεία. Το ένα είναι η εισαγωγή ή μάλλον η χρησιμοποίηση του υλικού ελληνικής παραγωγής. Ξέρω ότι είναι δύσκολο να το κάνουμε μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά υπάρχουν τρόποι. Η Ιταλία έχει κάνει κάποιες τέτοιες κινήσεις. Καλό είναι να τις δούμε για το πώς θα μπορούμε κατά προτεραιότητα να χρησιμοποιήσουμε ελληνικά πάνελ, ελληνική τεχνολογία κλπ. Δεύτερον, το δίκτυο με τα νησιά δεν είναι μόνο η μεταφορά της παραγωγής από την Ελλάδα προς τον καταναλωτή, Γερμανό ή όποιο άλλο, αλλά να εντάξουμε τα νησιά μέσα σε αυτό. Σε τίτλους τα λέω, δεν θέλω απαντήσεις. Τρίτον, το θέμα της ίδιας της αστικής παραγωγής. Οι οροφές στις πόλεις. Η Ελλάδα έχει πολύ μεγάλη δυνατότητα να εντάξει αυτήν την παραγωγή μέσα στα εξαγώγημα. Και τελευταίο, οι υπόλοιπες μορφές άπεσας. Το έχω θέσει ήδη, που είναι και τα αιωλικά, είναι και τα γεωθερμικά κλπ. Δεν περιμένω τις απαντήσεις τώρα, γιατί ξέρω ότι πιέζεται ο Υπουργός.